Η εικόνα σοκάρει. Είναι το βίντεο ντοκουμέντο από την πρωτοφανή επίθεση στα μεταλλεία Ελληνικός Χρυσός στις Σκουριές της Χαλκιδικής. Μια επιχείρηση που ήταν, όπως θα δείτε, άψογα σχεδιασμένη και εκτελεσμένη. Οι κάμερες ασφαλείας του εργοταξίου καταγράφουν καρέ-καρέ την επίθεση των οπλισμένων κουκουλοφόρων που προπυλακίζουν και τρομοκρατούν τους φύλακες, πυρπολούν με βόμβες Μολότοφ και αφήνουν πίσω τους φόβο και καταστροφή. Είναι 1:30 τα ξημερώματα. Μια ομάδα ανδρών ξεπροβάλλει από το σκοτάδι. Φοράνε στολές παραλλαγής και κουκούλες που καλύπτουν τα πρόσωπά τους. Κάποιοι κρατάνε καραμπίνες, κάποιοι άλλοι τσεκούρια και ρόπαλα. Στις πλάτες τους μεταφέρουν σακίδια. Μοιάζουν με κομάντος σε πολεμική επιχείρηση. Ο ένας από την ομάδα σηκώνει την κεντρική μπάρα της εισόδου. Η επίθεση στο εργοτάξιο έχει μόλις ξεκινήσει. Οι άνδρες με τις καραμπίνες κινούνται συνεχώς. Προφανώς έχουν αναλάβει την προστασία της υπόλοιπης ομάδας. Οι πρώτες Μολότοφ, όπως φαίνεται από την έντονη λάμψη στην εικόνα, έχουν αρχίσει να πέφτουν. Οι φύλακες αντιλαμβάνονται ότι το εργοτάξιο δέχεται επίθεση από μεγάλη ομάδα κουκουλοφόρων. Προσπαθούν να οργανωθούν και να ειδοποιήσουν την αστυνομία. Φυλάξτε αστυνομία, γράψτε. Γρήγορα, έλα. Όμικρον 1 έρχονται, καμιά 40 άτομα. Χρήστο, και αστυνομία. Γρήγορα. Κάτσο. Ρίξτε από τη φακόνα, να φέρει τη φακόνα. Αυτή είναι η εικόνα από μια άλλη κάμερα ασφαλείας του εργοταξίου στο εσωτερικό πλέον των εγκαταστάσεων. Στο χώρο φτάνουν οι οπλισμένοι κουκουλοφόροι και οργανώνουν την επίθεση με τις Μολότοφ. Ανοίγουν τα σακίδια και ετοιμάζονται. Οι επικεφαλείς φαίνεται να δίνουν τις εντολές. Οι κουκουλοφόροι εντοπίζουν κάποιους από τους φύλακες και σπέβδουν να τους εκκινητοποιήσουν. Με την απειλή των όπλων τους περικυκλώνουν και τους μεταφέρουν σε ανοιχτό χώρο. Οι φύλακες δείχνουν τρομοκρατημένοι και ανίκανοι να αντιδράσουν. Την ίδια ώρα, κάποιοι από τους κουκουλοφόρους ξεκινούν να πυρπολούν τις εγκαταστάσεις. Ένας από αυτούς διακρίνεται να σπάει το τζάμι από ένα γραφείο κοντέινερ και να βάζει φωτιά. Το κοντέινερ τυλίγεται στις φλόγες. Οι κουκουλοφόροι φεύγουν για άλλο σημείο και αφήνουν πίσω τους 2 από τους φύλακες. Μοιάζουν σαν να μην πιστεύουν τι έχει συμβεί μπροστά στα μάτια τους. Ο ένας δείχνει εντελώς σοκαρισμένος και τρομοκρατημένος. Δεν αντέχει και γονατίζει στο έδαφος. Ο δεύτερος δείχνει πιο ψύχρεμος. Τον αρπάζει από το χέρι και τον τραβάει κάπου πιο μακριά. Ένας κουκουλοφόρος επιστρέφει με λωστό για να αποτελειώσει το καταστροφικό του έργο. Σε λίγο στο σημείο επιστρέφουν και άλλοι κουκουλοφόροι και φαίνεται να ζητάνε από τους φύλακες να φύγουν μακριά. Δείχνουν ότι δεν θέλουν να αφήσουν τίποτα όρθιο. Οι εγκαταστάσεις έχουν λαμπαδιάσει από τις Μολότοφ. Καπνοί και φλόγες καλύπτουν όλη την περιοχή. Η επίθεση διαρκεί περίπου 15 λεπτά. Το εργοτάξιο πλέον φλέγεται από άκρη σ' άκρη. Είναι ένα ακόμα βίντεο ντοκουμέντο από κινητό τηλέφωνο. Οι φύλακες προσπαθούν να καταλάβουν αν όλοι είναι καλά. Δεν σβήνω, είναι άσχημα. Δεν μου ρίξει που κάνει με βουστούν, παιδιά. Οι κουκουλοφόροι φαίνεται ότι αποχωρούν, όπως ακριβώς εμφανίστηκαν σαν σκιές στο σκοτάδι. Αφήνουν πίσω τους τις εγκαταστάσεις και τα οχήματα παρανάλωμα του πυρός. Φωτιές και είναι παντού. Εγκαταστάσεις και οχήματα έχουν καταστραφεί ολοσχερώς. Η καταδρομική επίθεση των οπλισμένων και αποφασισμένων κουκουλοφόρων αφήνει πίσω της τρόμο και καταστροφή.